Καλησπέρα σας, Δήμαρχε. Ευχαριστούμε πολύ που σας έχουμε κοντά μας. Να είστε καλά. Καλησπέρα από Ζάκυνθο. Για πείτε μας λοιπόν, κάνατε μια κλειστή σύσκεψη. Παρόν ο κύριος Χρυσοχοΐδης για ακόμη μια φορά ήρθε στο νησί σας. Και θα θέλαμε να μας πείτε τι ακριβώς συζητήθηκε. Έγινε αναφορά σε όλη την κατάσταση που υπάρχει στο νησί. Όλοι γνωρίζουμε ότι υπάρχει πρόβλημα με την αστυνομία, δηλαδή δεν υπάρχει στελέχωση της αστυνομίας, υπάρχουν ελλείψεις. Αναφερθήκαν όλοι οι φορείς ότι πρέπει να γίνει έλεγχος στις άδειες στα καταστήματα, να αυξηθεί η πεζή αστυνόμευση, να γίνει εφαρμογή των νόμων. Εκεί συμφώνησαν όλοι ότι πρέπει να γίνει εφαρμογή των νόμων. Όλοι θέλουν να τελειώσει κάποια στιγμή η παραβατική. Όλοι θέλουν να υπάρχει ο έλεγχος και να γίνεται έλεγχος πραγματικά, να τηρηθεί το ωράριο μουσικής, να έχουμε μόνιμη και σταθερή αστυνόμευση και το πιο σημαντικό είναι ότι πρέπει επιτέλους η συγκεκριμένη περιοχή του Λαγανά να λειτουργήσει με κανόνες λειτουργίας ενός τόπου ο οποίος φιλοξενεί υγιή τουρισμού. Μιλήσαμε και μάλιστα μας προέτρεψε και ο Υπουργός να εξετάσουμε το θέμα κλείσιμο μουσικής κάποια στιγμή και μετά, ώστε να σταματήσει η παραβατικότητα. Αυτό θα, τι ώρες, Δήμαρχε, δηλαδή να γίνεται μετά τις 12 να σταματάει η μουσική? Η πρόταση ήταν μετά τις 12, αλλά σίγουρα αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα το εξετάσουμε για τις ώρες, γιατί μην ξεχνάμε ότι όλες οι επιχειρήσεις περιμένουν τώρα ένα μήνα να δουλέψουν. Οπότε το θέμα είναι όμως να υπάρχει και μια υγεία στον τουρισμό του Λαγανά. Είναι θέμα κοινωνικής συνοχής, είναι θέμα της κοινωνίας, το οποίο εμείς είμαστε ανοιχτοί να το κουβεντιάσουμε το αμέσως επόμενο διάστημα, ώστε να πάρουμε και αποφάσεις, όσο σκληρές και αν είναι αυτές, αν πρόκειται για το καλό όλων μας. Μία πρόταση ήταν αυτή, να μας πείτε αν ήταν κάποια άλλη πρόταση η οποία ακούσατε εσείς και θα μπορούσε όντως να δουλέψει από τον κύριο Χρυσοχοΐδη. Κοιτάξτε, η πρόταση είναι που τέθηκε στη συνεδρίαση είναι να κλείσει η εξωτερική μουσική νωρίς, 9-10 η ώρα και τα μαγαζιά μέσα τα κλειστά να κλείνουν γύρω στις 1 η ώρα. Σίγουρα είναι κάτι το οποίο θα δούμε τι ώρες αυτά θα κληθούν και μάλιστα είπε και ο Υπουργός ότι αν η τοπική αυτοδιοίκηση δεν μπορεί να το κάνει, μπορεί να το κάνει και η κεντρική εξουσία, η κεντρική κυβέρνηση από πάνω. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι όλοι να συνειδητοποιήσουμε ότι πρέπει να επιβιώσει, να είναι ένας βιώσιμος τόπος ο Λαγανάς, γιατί κανείς δεν αμφισβητεί ότι η Ζάκυνθος είναι ένας ασφαλής προορισμός. Και ιδιαίτερα ο Λαγανάς, και εκείνος πρέπει να γίνει ένας ασφαλής προορισμός και να σταματήσει η παραβατικότητα. Μην ξεχνάμε ότι ο Λαγανάς έχει υποδομές να φιλοξενήσει και να δεχτεί καλό τουρισμό. Είναι στο χέρι μας λοιπόν αν θέλουμε να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση που κανείς δεν είναι περήφανος ή αν θέλουμε να αλλάξουμε τα γεγονότα. Για να αλλάξουμε τα γεγονότα όμως πρέπει να πάρουμε σοβαρές και σκληρές αποφάσεις, όσο δύσκολες και αν είναι αυτές στην εφαρμογή. Μπορεί και να είναι δύσκολες όντως, αλλά νομίζω ότι πρέπει να μπει ένα φρένο. Το επαναλάβατε κι εσείς σε αυτή την παραβατικότητα, η οποία σίγουρα δυσφημίζει και τον νησί, Δήμαρχε. Το να βγαίνουν αυτές οι ειδήσεις και να πρωταγωνιστούν σε πολύ γνωστά site, σε τηλεοράσεις και σε εμάς, δυστυχώς. Είναι ειδήσεις οι οποίες δεν μπορείς να τις παρακάμψεις. Είναι ένα άσχημο μαντάτο για το νησί και πόσο μάλλον για την εικόνα του, να το πω έτσι. Ακριβώς, και ακούστηκε μάλιστα και προς τιμή τους οι ξενοδόχοι. Ο κύριος Μάργαρης είπε ότι μέχρι στιγμής όλοι κατηγορούν τους ξενοδόχους, αλλά εκτός από τους ξενοδόχους είναι και οι tour operator, οι οποίοι εκείνοι φέρνουν τον κόσμο και τον φιλοξενούν οι ξενοδόχοι. Άρα, αν θέλουμε να σταματήσει αυτό το μπαλάκι των ευθυνών, ποιος έχει τις ευθύνες, γιατί σίγουρα κανένας επαγγελματικός κλάδος δεν έχει την ευθύνη, πρέπει εμείς ως τοπική κοινωνία, εδώ ως τοπική αυτοδιοίκηση, πρέπει να αναλάβουμε και εμείς τις ευθύνες και να πάρουμε, όπως είπαμε και πριν, αποφάσεις, αν θέλουμε εξυγίανση του νησιού μας ή αν θέλουμε να συνεχίσουμε αυτή την κατηφόρα που υπάρχει. Να πάμε να κλείσουμε και με το πότε θα δούμε εφαρμογή μέτρων. Δηλαδή, ο κόσμος που μας παρακολουθεί σίγουρα θα θέλει να ξέρει όλα αυτά που συζητήθηκαν, πότε θα εφαρμοστούν, θα υπάρξει ένα χρονοδιάγραμμα, Δήμαρχε?
Ναι, εμείς ήδη ως πρώτη σκέψη έχουμε το επόμενο διάστημα θα έχουμε Δημοτικό Συμβούλιο. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτές είναι καταστάσεις οι οποίες πρέπει να παρθούν αποφάσεις όσο γίνεται το συντομότερο. Άρα υπολογίζω στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο που είναι την επόμενη εβδομάδα πλέον θα πρέπει να έχουμε καταλήξει κάπου ώστε να υπάρχει και εφαρμογή το συντομότερο δυνατό. Σας ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας. Ξέρουμε ότι σήμερα το πρόγραμμά σας ήταν πιεσμένο αρκετά με την επίσκεψη του Υπουργού. Όμως ήταν πολύ σημαντική και κέραια η παρέμβασή σας για να ξέρουμε τι ακριβώς συνέβη σε αυτή την σύσκεψη. Είναι το αύριο και το μέλλον του νησιού που μας αφορά όλους μας. Δεν το συζητώ. Ευχαριστούμε πολύ που σας είχαμε κοντά μας. Να είστε καλά, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ.